Πανό που έχουν αναρτηθεί στην Τούμπα, υπάρχει και πανό από το σύνδεσμο φίλων ΠΑΟΚ Κορδελιού, στον οποίο και ανήκαν τα παιδιά που έχασαν. Όχι, ο Λαζαρίδης είναι. Λαζαρίδης με το σώμα, με το στήθος έχει... Την μπάλα έκανε το σουτ ο Μουσλίμοβιτς, ο Ήβιτς, το καλύτερο σουτ στο μάτς στο 28. Πρόλαβε τον αυτή, ωραία σέντρα, περνάει από τον Μουσλίμοβιτς. Ο Βιτόρ έξω. Νερά κουρασμένες από το παιχνίδι της Πέμπτης. Ψηλά, στο 49. Όλη η ομάδα του ΠΑΟΚ μέσα και έξω από τη μεγάλη περιοχή σε αυτή τη φάση. Χαβίτο εκτέλεσε, Κρέσιτς πρόλαβε την κίνηση του Λαζαρίδη. Κεφαλιά του Ναυτή βγαίνει ο... Αν το βλέπεις. Με το κεφάλι ο Μουσλίμοβιτς σε χώρο που ελέγχει ο Πρίτας, ο Κόκκι, κίνηση του Τσέζαρε, κατεβαίνει πολύ γρήγορα ο Χαβίτο, κάνει το σουτ για την επέμβαση του Κρέσιτς στο 67. Σηκώνεται ο Ναυτή. Ο Ήβιτς καλύπτει το Μουσλίμοβιτς. Πέρασε η πάσα ψηλά ο Μουσλίμοβιτς. Ο Κόκκε, ο Κρέσιτς 1-0. Σκοράρει ο Χαβίτο. Ο Άρης στο 76. 0-1. Κεφαλιά του Σνάουτσνερ, ο Πρίτας, ο Ελζάρο. Δοκιμάζει ωραίο σουτ. Στο 88. Νομίζω ότι έχει πιάσει, ναι βέβαια. Καλά το είδε. Και δικαιολογημένα πάει στα πολιτεία.